έχει βγάλει κατευθείαν το γοφό της έξω. Σπρώχνει το κεφάλι της Καραγεωζίδου μακριά. Θα πάει για ομοπλάτα. Ίσως, ναι, νομίζω ότι... Δείχνει να το κυνηγάει. Όχι, όμως η Καραγεωζίδου πολύ ωραία περνάει και ένα πολύ ωραίο πέρασμα αέρινο θα έλεγα. Σχεδόν όμως... Βασίλη, πολύ ωραίο το sweep από την Παζαριώτη και την ξαναφέρνει κάτω η Καραγεωζίδου. Πολύ ωραία ακυρώνει το butterfly hook της Παζαριώτη και ξανά γυρνάει η Παζαριώτη από πάνω τις θέσεις. Πολύ ενδιαφέρον exchange όλο αυτό, πολύ ενδιαφέρον scramble. Δεν θυμάμαι να έχουμε ξαναδεί τόσα πολλά reversal, τόσο μαζεμένα. Τόσο νωρίς. Τόσο νωρίς κιόλας, ναι. Προσπαθεί για τον duck under η Καραγεωζίδου. Ανοιχτή βάση πολύ για την Παζαριώτη, τώρα έρχεται στη side control. Ένα ελαφρύ ground pound, ίσως όχι τόσο ελαφρύ. Ναι. Το πρώτο απλώς νομίζω ήταν ανιχνευτικό. Και τώρα αρχίζει και ανεβάζει σε δύναμη η Παζαριώτη. Πολύ ωραία οδηγεί τη μάχη ξανά στη half guard. Έχει όμως η Άννα Καραγεωζίδου έχει το underhook το αριστερό της, οπότε αυτό θα τη βοηθήσει να αλλάξει τη θέση. Πολύ ωραία όμως προσαρμόζεται η Νατάσα και τώρα χτυπάει από πάνω. Αυτά χτυπήματα περνάνε καθαρά, Βασίλη. Ναι, και τώρα να έχει το rear naked choke, έχει κλείσει η Νατάσα Παζαριώτη. Είναι κάπου τελείως κλεισμένο. Όχι, νομίζω ότι την άφησε. Ναι, άλλαξε τη θέση η Άννα. Ναι. Αυτό... Έπεσε για να γλιτώσει από τον πνιγμό. Η Άννα αφήνει το αριστερό της χέρι εκεί εκτεθειμένο, το οποίο δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει ιδιαιτέρως. Ναι, φαίνεται σαν να στρίβει τελείως η σπονδυλική της στήλη. Αποδυναμώνει τον εαυτό της τελείως σε μια προσπάθεια να ελέγξει την Παζαριώτη. Double hooks τώρα, έβαλε και το δεύτερο hook η Νατάσα, η οποία πάρα πολύ ωραία ελέγχει. Ερασιτεχνικοί κανόνες. Σημαίνει ότι βλέπουμε 3 τρίλεπτα με 1 λεπτό ξεκούραση. Επικαλαμίδες, γάτια hybrid, τα hybrid, τα γάτια, τα MMA. Και συνεχίζει να παραμένει στην πλάτη η Παζαριώτη, η οποία νομίζω ότι προσπαθεί να κάνει αυτό το flat out στην αντίπαλό της, προσπαθεί να τη φέρει ευθεία κάτω, το καταφέρνει στα τελευταία δευτερόλεπτα του γύρου και μια πολύ ωραία hammer fist, δεύτερη. Και τέλος. Και αυτό είναι το τέλος του πρώτου Πάρα γύρου. πολύ ωραίος πρώτος γύρος για την Νατάσα Παζαριώτη. Πολύ ωραίος πρώτος γύρος. Πολύ καλά. Η Παζαριώτη, αν και ξεκίνησε ουσιαστικά με το να είναι από κάτω, δεν δέχτηκε ζημιά. Όχι. Καθόλου. Η Καραγεωζίδου δηλαδή την έλεγχε πάρα πολύ ωραία μέχρι που επιχείρησε να περάσει από την guard, έτσι, με αυτό το... σχεδόν ρόδα. Ναι, με αυτή την αέρινη κίνηση, όπως είπες και εσύ, Βασίλη. Cart will pass. Ίσως θα το μπορούσαμε για να το πούμε. Σχεδόν, ναι. Νομίζω. Αλλά από εκείνη την ώρα και μετά η Παζαριώτη πήρε το πάνω χέρι και είδαμε ότι χρησιμοποίησε τις πάνω της θέσεις. Για να δούμε τελευταίες οδηγίες, για να δούμε οι δύο αθλήτριες τι θα ακολουθήσουν από εδώ και πέρα. Η Άννα πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα στο παιχνίδι της. Η Νατάσα νομίζω ότι μπορεί να συνεχίσει να κάνει αυτό που κάνει, είναι αποτελεσματικό. Αν δεν είναι χαλασμένο, μην το φτιάχνεις που λένε. Ναι, και είμαστε έτοιμοι. Περάσουμε στο δεύτερο γύρο. Ένα πράγμα, Βασίλη, το οποίο πέρασε έτσι λίγο ανεπαίσθητα ήταν η αριστερή κλωτσιά που έριξε η Παζαριώτη πριν πάνε στο έδαφος. Η οποία όμως έδειξε να μην την πιστεύει πολύ και να μην τη ρίχνει με δύναμη, αλλά νομίζω ότι δεν συνάντησε άμυνα. Ίσως θα πρέπει λίγο να βασιστεί σε αυτό το κενό για να κάνει ζημιά όσο ακόμα είναι όρθιες. Ίσως να θέλει να πάει κατευθείαν στο έδαφος, όπως είπες και εσύ, Βασίλη. Δείχνει να κερδίζει το έδαφος, οπότε γιατί να ρισκάρει οτιδήποτε άλλο. Και να τώρα η Παζαριώτη με το takedown. High crotch και οδηγεί τη μάχη στο πάτωμα. Είναι το κεφάλι της κλειδωμένο βέβαια της Παζαριώτη, αλλά δεν νομίζω ότι θα κινδυνεύσει από εκεί και φυσικά το απελευθερώνει. Και ξανά η Καραγεωζίδου βρίσκεται τεντωμένη, αυτή τη φορά καταφέρει να τη γυρίσει την Παζαριώτη. Άννα Καραγεωζίδου από πάνω, μέσα στην guard. Open guard για την Νατάσα. Επιχείρησε ένα πολύ ωραίο scissor sweep η Νατάσα. Νομίζω ξανά, ναι. Όχι. Μπορεί να μην πέτυχε το sweep όπως το ήθελε, αλλά της άφησε το περιθώριο για να μπορέσει να γυρίσει τη θέση τελείως. Και τώρα η Παζαριώτη βρίσκεται από πάνω και έχει την Καραγεωζίδου ουσιαστικά με την μία πλευρά στο πλέγμα.
Βέβαια η Καραγκιόζηδου, αν βλέπω καλά, έχει το αριστερό της underhook. Οπότε μπορεί να το χρησιμοποιήσει σε συνδυασμό με το να βάλει την πλάτη στο πλέγμα, να στηριχτεί δηλαδή και να αρχίσει να δουλεύει. Πρέπει να βάλει και το δεξί της χέρι βέβαια κάτω στο πάτωμα για να σηκωθεί. Αλλά τώρα δέχεται μάλλον πιο πολύ το να πάει για την κλειστή guard. Άρα την Παζαριώτη ελευθερώνει το κεφάλι της και περνάει ήδη τα πρώτα χτυπήματα. Όρθια η Παζαριώτη. Πολύ ωραίο χτύπημα αυτό. Εύστοχη πολύ η Παζαριώτη και βλέπεις πόσο ψύχρεμη επίσης παραμένει. Περνάει τα χτυπήματά της, κρατάει τις θέσεις της. Half guard από πάνω για την Νατάσα. Νομίζω ότι είδα μία μασέλα να εκτοξεύεται. Ωραίο το reversal, πάρα πολύ ωραίο από την Άννα Καραγκιόζηδου. Προσπαθεί να βάλει το, δεν είμαι σίγουρος, προσπαθεί να βάλει το butterfly hook το δεξί. Χουκάρει και το πόδι από κάτω, το αριστερό πόδι της Άννας, η Παζαριώτη. Βλέπεις η Άννα πόσο σφιχτή κάθεται στη θέση. Δεν αφήνει στον εαυτό της περιθώρια να χτυπήσει. Και τώρα έχει μπει για μία Armin Guillotine. Δεν ξέρω πόσο καλά έχει μπει, έχει περάσει, ναι. Πολύ ψύχρεμη η Νατάσα, ακυρώνει την προσπάθεια, σηκώνεται. Και ξανά με το δεξί της χέρι να χτυπάει ασταμάτητα. Ωραίες αναλλαγές από το σώμα στο κεφάλι. Και βλέπεις πως σιγά σιγά ανεβάζει και τη δύναμη στα χτυπήματα της Παζαριώτη. Αυτό το οποίο έγινε και πριν, ότι ξεκινήσαμε και λέγαμε ελαφρύ ground pound και τελικά μετατράπηκε μέχρι να τελειώσουμε την πρόταση και γίνει βαρύ. Ναι, βεβαίως. Πολύ ωραίο, δεύτερος γύρος τελειώνει. Πιο κοντινός από τον πρώτο θα έλεγα, σίγουρα. Αλλά νομίζω ότι κοιτάμε ένα 2-0. Πιο κοντινός σε grappling. Πιο κοντινός σε έλεγχο στο έδαφος. Ναι. Αν μετρήσουμε όμως τη ζημιά, νομίζω σίγουρα, ότι ναι, σίγουρα η ζυγαριά γέρνει υπέρ της Νατάσας Παζαριώτη. Ήταν πιο δραστήρια σε όλο το γύρο. Πέρασε καθαρά χτυπήματα. Ως προς τις πάνω θέσεις, όπως είπες Βασίλη, ναι, ήταν ένα πολύ κοντινό παιχνίδι. Είχαν και οι δύο πολύ μεγάλη διάρκεια στην από πάνω θέση, στο να μένουν από πάνω. Τελευταίες οδηγίες και πάμε να περάσουμε στο τελευταίο γύρο της πρώτης μάχης του MMA Quest 13. 17 αγώνες σήμερα λέξει στο MMA Quest 13. 2 amateur title fights, 3 pro fights, ένα απίστευτο co-main event, ένα απίστευτο main event. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πάμε λοιπόν. Τρίτος και τελευταίος γύρος. Προχωράει η Νατάσα μπροστά. Ωραίο το αριστερό χούκ από την Άννα. Και το πιάσιμο στο πόδι. Ωραία η κλωτσιά. Πολύ καλή από την Άννα. Παρ' όλα αυτά κρατάει η Νατάσα και τη φέρνει στο έδαφος. Η Καραγκιόζηδου θα επιχειρήσει πάλι άλλη μια μεγάλη γέφυρα σαν αυτές που έκανε και πριν. Ωραίες οι Hammer Fist. Καλύπτεται τώρα η Άννα. Καλύπτεται με το απέναντι χέρι, δεν μπορεί να κάνει αρκετά καλά. Και αφήνει και εκτεθειμένο και το αριστερό της χέρι. Παρ' όλα αυτά δεν βιάζεται η Παζαριώτη, συνεχίζει να χτυπάει όσο βλέπει καθαρούς στόχους. Νομίζω ότι κάποια χτυπήματα πήγανε πίσω από το κεφάλι, αλλά εντάξει. Έβαλε και τα hooks από πίσω. Και τώρα τελείως πλάτη. Καραγκιόζηδου απλώς αυτή τη στιγμή επιβιώνει από τα χτυπήματα. Προσπαθεί να γυρίσει να έρθει σε θέση που να μην δέχεται τα χτυπήματα, όχι όμως να ξεφύγει τελείως. Τη φλατάρει. Δεν έχει χώρο για να πέρασε το rear naked choke, αλλά δεν την ενοχλεί αυτό γιατί χτυπάει σταθερά. Και ξέρεις τι Βασίλη, αν ήμουν στη θέση της Νατάσας δεν έχει λόγο να κυνηγήσει κάποιο submission αυτή τη στιγμή. Είναι μπροστά σε έναν αγώνα. Όσο μένει από πάνω και χτυπάει, είναι μια χαρά. Φυσικά άφησε την από πάνω θέση και τώρα να δούμε αν θα πάει για μια Choi Bar. Και το γυρνάει σε armbar. Πάρα πολύ ωραία και παίρνει το tap λοιπόν. Νατάσα Παζαριώτη. Δεν σε άκουσε, λέει, όχι, εγώ θα το τελειώσω, λέει, εγώ θα τελειώσω το παιχνίδι. Και μάλιστα αργότερα από ό,τι είχε περάσει ο χρόνος. Πολύ ωραία.
Φοβερή Νατάσα Παζαριώτη. Dominating σε όλο το παιχνίδι. Σε όλο το παιχνίδι πραγματικά η Νατάσα Παζαριώτη κράτησε τις από πάνω θέση, κυνήγησε από την αρχή τα submission. Πήρε ξανά από πάνω θέση όταν έχασε το submission, πέρασε στα χτυπήματά της. 3 γύρους νομίζω, ολόκληρη δική της. Και τελικά να κλείσει με ένα submission με armbar, έτσι απλώς για να μην αφήσει καμία αμφιβολία για το αποτέλεσμα. Νατάσα Παζαριώτη λοιπόν, η νικήτρια του πρώτου αγώνα του MMA Quest 13. Αλλά ας περάσουμε στην επίσημη ανακοίνωση του αποτελέσματος.